Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στον αγώνα της Forex, όπου τα πάντα μετράνε. Σήμερα έχουμε το σταθερό φαβορί, την Easy Forex, εναντίον της άλλης εταιρείας. Δεν θα οδηγούσατε ποτέ ένα αυτοκίνητο χωρίς φρένα? Τότε γιατί να κάνετε συναλλαγές σε πλατφόρμες χωρίς εγγυημένη εντολή ελαχιστοποίησης ζημιάς? Κάντε συναλλαγές με ασφάλεια στην Easy Forex. Η εγγυημένη εντολή ελαχιστοποίησης ζημιάς είναι ένας μηχανισμός ασφαλείας που αποτρέπει την ολίσθηση ακόμα και όταν η αγορά στρέφεται εναντίον σας. Η Easy Forex συνιστά υπευθυνότητα στις συναλλαγές σας.